Τώρα που το χειμώνα τα κάστανα έχουν την τιμητική τους, τι πιο ωραίο από μια γλυκιά και αρωματική μαρμελάδα κάστανο για ένα λαχταριστό πρωινό και όχι μόνο. Και επειδή συνήθως οι μαρμελάδες έχουν τόνους ζάχαρη και δεν μπορούν να τις φάνε όλοι, αποφάσισα να φτιάξω μία χωρίς ίχνος επεξεργασμένης ζάχαρης, αλλά με όλη την νοστιμιά. Ας πάμε τώρα στη συνταγή μας. Αν χρησιμοποιήσεις φρέσκα κάστανα, τότε χρειάζεται να κάνεις αυτή την προετοιμασία. Χαράζεις σταυρωτά το κάθε κάστανο και αυτό ίσως να είναι και το δυσκολότερο κομμάτι της συνταγής μας, γιατί έχουν σκληρό φλοιό και θα χρειαστείς κοφτερό μαχαίρι. Με προσοχή όμως να μην κοπείς. Τα βάζεις σε ένα κατσαρολάκι και ρίχνεις νερό μέχρι να τα καλύψεις. Ρίχνεις και λίγο αλάτι και αφήνεις να βράσουν για περίπου 20 λεπτά. Ανάλογα την ποικιλία μπορεί να χρειαστείς λιγότερο και περισσότερο βράσιμο, γι' αυτό πριν αδειάσεις το νερό κάνεις μια μικρή δοκιμή. Αφήνεις για λίγα λεπτά να κρυώσουν τόσο ώστε να μπορείς να τα πιάσεις και αρχίζει το ξεφλούδισμα. Προσπάθησε να τα καθαρίσεις όσο είναι ακόμα ζεστά, γιατί όσο κρυώνουν θα γίνει ακόμα πιο δύσκολη η διαδικασία του ξεφλουδίσματος. Αν θες πάλι να αποφύγεις αυτόν τον κόπο, τότε μπορείς να αγοράσεις και έτοιμα καθαρισμένα. Όταν πια είναι όλα καθαρισμένα, τα βάζουμε ξανά στην κατσαρόλα μας και ρίχνουμε ένα ποτήρι νερό, ίσα να τα καλύψει, και για να δώσουμε άρωμα βάζουμε λίγο εκχύλισμα βανίλιας ή κόβουμε στη μέση ένα λοβό βανίλιας. Αν δεν έχεις κανένα από αυτά, μπορείς να προσθέσεις βανιλίνη, αλλά αργότερα όταν θα πολτοποιήσεις τα κάστανα. Τώρα, αντί για ζάχαρη, προσθέτεις χουρμάδες που δίνουν απίστευτη φυσική γλυκύτητα, έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη μαζί με ένα πλούσιο πακέτο θρεπτικών συστατικών. Η ποσότητα εξαρτάται από το πόσο γλυκιά την θες. Εγώ ενδεικτικά έβαλα 6, αλλά μπορείς και λιγότερους και περισσότερους. Αν έχεις πάστα χουρμάδων, τότε την προσθέτεις αργότερα στο άλεσμα. Αφού πάρει μια βράση κατσαρόλα, χαμηλώνεις τη φωτιά και αφήνεις να σιγοβράσει για περίπου 25 με 30 λεπτά. Και ενώ τα κάστανα βράζουν, αποστηρώνεις τα βαζάκια ή τη μαρμελάδα, που αφού τα πλύνεις, τα βάζεις με τα καπάκια τους σε ένα ταψί και μετά στο φούρνο στους 110 βαθμούς για 30 λεπτά. Και μέχρι τώρα σου αρέσει αυτή η συνταγή, μην ξεχάσεις να του δώσεις ένα like και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου αν με βλέπεις για πρώτη φορά και να τη μοιραστείς με τους φίλους σου. Πίσω στη μαρμελάδα μας τώρα κοιτάμε να έχει μείνει λίγο από το νερό, γιατί θα βοηθήσει όταν θα κάνουμε τα κάστανα κρέμα. Τώρα μπορείς να πολτοποιήσεις ένα μούλτι ή ακόμα και με ένα ραβδομπλέντερ αν έχεις. Όπως είπα πιο πριν, αν βάζεις βανιλίνη ή πάστα χουρμάδων, την προσθέτεις τώρα. Όσο αλέφεις, αν βλέπεις ότι χρειάζεται και έξτρα υγρό, προσθέτεις μια κουταλιά κάθε φορά από νερό ή και υγρό γλυκαντικό αν θέλεις, σιρόπι σφενδάμου ή αγάδης, μέχρι να έχεις μια κρεμώδη σύσταση όπως αυτή που βλέπεις τώρα. Μοιράζεις τα ζεστά βαζάκια και η μαρμελάδα είναι έτοιμη να τη χρησιμοποιήσεις για άλυμα στο ψωμί, ακόμα και για τα γλυκά σου. Κλείνω το καπάκι και δίνουμε ραντεβού για την επόμενη φορά.